όλα τα έχω, μα δεν έχω πια το τέρι μου. Λοιπόν, να βγάλουμε και τον άνθρωπο ο οποίος ευθύνεται για όλα αυτά. Καλησπέρα Γιώργο. Καλησπέρα σε σένα και στους ακροατές σου. Ο Γιώργος είναι ο Γιώργος ο Γράψας, αυτός που ακούτε να τραγουδάει εδώ από κάτω. Πες μας στους ακροατές ακριβώς τι έγινε πριν με τον Σπύρο τον Γρίβα και τι υπάρχει πίσω από αυτό. Πίσω από αυτό υπάρχει ότι επικοινώνησα, είδα το Σπύρο σήμερα στον δρόμο και μου είχε πει ας πούμε τα καλύτερα για σένα. Ναι. Και τον έβαλα να πάρει τηλέφωνο. Μάλιστα. Οπότε ευθύνεσαι εσύ σήμερα που ο Σπύρος βγήκε στον αέρα και μίλησε. Ναι, ναι. Και θα ευθύνομαι για την εκπομπή έπως που θα ετοιμαστεί με την παρουσία του, την παρουσία μου και όσων επιθυμούν να συμμετάσχουν σε αυτό το ραδιοφωνικό πάρτι που θα στηθεί εκείνη την ημέρα. Θα πρόκειται περί ραδιοφωνικού πάρτι. Το ξέρω και ήδη στο μυαλό μου μπορεί να κάνω τώρα εκπομπή. Ετοιμάζω ήδη αυτό το ραδιοφωνικό πάρτι. Αυτό το project έτσι. Ξέρεις κάτι, πρέπει να κοιτάς μπροστά. Ελευθερή ζωή μαραθώνης, δεν είναι εκατοστάρι. Η σημερινή εκπομπή τελειώνει. Πρέπει να αρχίσεις να προετοιμάσεις για την επόμενη, για τις επόμενες μάλλον. Έτσι ακριβώς. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Να μην σε κρατάω γιατί ξέρω ότι έχεις ένα θέμα. Λοιπόν... Θέλω να στείλω χαιρετίσματα στη σειρά μου. Ναι. Ένα σημαντικό άτομο στη φίλη μου τη Χριστίνα που είναι στην Αγγλία και μας ακούει αυτή τη στιγμή. Πολλά φιλιά στη Χριστίνα από την Αγγλία. Και να μην φοβάται, θα είμαι πάντα δίπλα της. Θα τη στηρίζω σε κάθε της λάθος και σε κάθε σωστό, γιατί τους φίλους μας δεν πρέπει να τους πουλάμε ούτε στα λάθη, αλλά ούτε και στα σωστά, να είμαστε δηλαδή ευκαιριακοί φίλοι. Πρέπει να είμαστε πάντοτε δίπλα τους. Η σωστή φίλη είναι όπως η σχέση που έχουμε με την ομάδα μας. Η οποία ομάδα μας δεν πρέπει να την ξέρουμε ποτέ. Ακριβώς. Αν και το έχουμε κάνει στο παρελθόν, δεν έχει σημασία το ένα με το άλλο. Την ομάδα όχι. Ανθρώπους, πρόσωπα, καταστάσεις που είναι γύρω από αυτή. Την περιραίουσα ατμόσφαιρα. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Από εκεί και πέρα το θέμα που έχετε θίξει είναι σημαντικό. Αλλά πιστεύω δεν αρκεί μία εκπομπή για να επιλύσει τις προσωπικές σχέσεις, το γιατί ο κόσμος πονάει, γιατί στεναχωριέται. Αυτό είναι μελέτη της επιστήμης η οποία δεν έχει φτάσει ούτε στο 10% όχι. του φάσματος του ευρύτερου. Εμείς δεν θα κάτσουμε απόψε ούτε να δώσουμε λύσεις. Όχι, γιατί όλα αυτά είναι υποκειμενικά. Μπράβο. Αυτό θέλω να βγάλω κι εγώ. Το πώς αντιμετωπίζει ο καθένας αυτό το πράγμα, το πώς το βλέπει, το πώς το αισθάνεται, το πώς το έχει βιώσει. Είναι διαφορετικό αυτό. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος ανάλογα με τα βιώματά του, το χαρακτήρα του, το κατά πόσο έχει εγωισμό μέσα του. Βέβαια, υπάρχουν δύο είδη εγωισμού. Υπάρχει ο καλός και ο κακός. Το καλό είναι να υπάρχει μια ισορροπία, αλλά ζητάμε τώρα ισορροπία σε μια περίοδο πλήρης ανισορροπίας. Πλήρους ανισορροπίας δεν υπάρχει. Δηλαδή, δεν υπάρχει, αναζητείται η ψυχική ισορροπία του ανθρώπου πρώτα και μετά τα υπόλοιπα. Ο φίλος μας ο Σπύρος είπε κάτι σωστό προηγουμένως, ότι πρώτα πρέπει να είμαστε εμείς καλά για να είμαστε και με τους άλλους καλά. Είναι νόμος αυτό. Είναι νόμος ο οποίος, όπως το είπες, φέρνει την ισορροπία εκείνη που θα μας κάνει να αντιμετωπίσουμε... Αλλά σου λέω ότι και πάλι είσαι άνθρωπος τώρα ότι κυκλοφορεί, βλέπει πράγματα. Ναι. Η κατάσταση δεν είναι όπως ήταν παλιότερα και δεν βλέπω ότι είναι και μια αναστρέψιμη και με στεναχωρεί αυτό. Να βλέπω ας πούμε νέους ανθρώπους και γενικότερα στο κοινωνικό τομέα, διότι να σου πω κάτι, στην προσωπική σχέση που μπορεί να έχει κάποιος, είτε είναι φιλική είτε είναι ερωτική, παίζουν ρόλο και βάζουν παράγοντες. Γιατί με ανεργία ας πούμε 10%, ποιος θα ασχοληθεί τώρα με την τάδε κοπέλα ή κοπέλα με τον τάδε άντρα? Πρώτα να είναι ο ίδιος καλά. Είναι ανασταλτικός παράγοντας. Και τι να βγαίνουν τα κατάλοιπα αυτά στο διαπροσωπικό επίπεδο. Και κόμπλεξ δηλαδή, βγαίνουνε και... Τα κόμπλεξ στο διαπροσωπικό επίπεδο. Ναι. Πρέπει
δηλαδή να υπάρχει ισορροπία και οποιαδήποτε κίνηση θα σκεφτόμαστε τριπλά και τετραπλά πλέον. Η παρόρμηση πρέπει να σταματήσει να είναι στη ζωή μας. Παρότι αυτό μας καθιστά ρομπότ πλέον, η παρόρμηση κατά τη γνώμη μου κοστίζει. Κοστίζει το να αφήνεσαι, δηλαδή να έχεις εσύ π.χ. το ΑΧ πρόβλημα, να γνωρίζεις έναν άνθρωπο, να περνάς καλά μαζί του και να προσπαθείς να ξεπεράσεις μέσα αυτού το πρόβλημά σου. Και να γαντζώνεσαι και να προσκολάσαι. Αυτός ο άνθρωπος κάποια στιγμή μπορεί να βγάλει και αυτό τα δικά του προβλήματα και να υπάρχει αλληλοσπαραγμός. Κοίταξε, εδώ οι διαπροσωπικές σχέσεις πρέπει να έχουν σαν στόχο να κάνουν τον άνθρωπο καλύτερο. Όχι να του δημιουργούν ένταση, διότι η ένταση στην ήδη γενικευμένη κακή κατάσταση φέρει περισσότερα προβλήματα. Τι ήθελες να μου πεις? Ήθελα να σου πω ότι σε όλο αυτό που είπες, ότι είναι συνέπεια η οικονομική κρίση, φέρνει και την κρίση στις σχέσεις των ανθρώπων, στις διαπροσωπικές σχέσεις. Μπράβο, όλο αυτό λοιπόν θεωρώ ότι έχει μια κορύφωση. Θα φτάσει στο πικ του που λέμε, θα ξεσπάσει, θα φτάσει σε εκείνο το σημείο το οποίο μετά θα αρχίσει να ομαλοποιείται. Σε αυτό το διάστημα πρέπει εμείς να είμαστε γερά στα πόδια μας, κάτω να πατάμε, να ξέρουμε το ποιοι είμαστε, πού βρισκόμαστε, τι μας συμβαίνει, γιατί πιστεύω πολλοί ακόμα δεν έχουμε καταλάβει τι μας έχει συμβεί και τι βιώνουμε, και από εκεί και πέρα... Από τις εικόνες που βλέπουμε, ας πούμε, τον κόσμο να διασκεδάζει, έστω και σε μικρή μορφή. Δεν είπα εγώ να τα βάψει μαύρο ακόμα, αλλά θεωρώ ότι είναι λίγο υπερβολικά κάποια πράγματα. Ακόμα και σήμερα. Εντάξει, δεν θα πούμε σε κάποιον πώς θα λειτουργήσει. Είναι καθαρά υποκειμενικός ο τρόπος που αντιμετωπίζει ο εκάστοτε άνθρωπος τις καταστάσεις της καθημερινότητας. Αλλά γενικότερα βλέπω ότι δεν έχουμε συνειδητοποιήσει πλήρως την κατάσταση. Και το κακό είναι ότι αυτό συμβαίνει από εμάς τη νέα γενιά. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα, έτσι. Δεν ξέρω τον εαυτό μου. Ναι. Εμείς είμαστε η τελευταία ελπίδα αυτού του τόπου. Είμαστε η ελπίδα η οποία δυστυχώς λόγω των περιστάσεων η φωνή της έχει συγγύσει. Θα το έλεγα ότι έχει θυμωθεί κατά κάποιο τρόπο. Και αν δεν μπορέσουμε εμείς κάποια στιγμή να χτυπήσουμε με αυτό το λίθαργο, είναι δεδομένο ότι και τα επόμενα χρόνια θα υποθηκεύσουμε το μέλλον των επιγόνων μας. Για να κλείσουμε λίγο πιο αισιόδοξα την τηλεφωνική μας επικοινωνία, θέλω να μου πεις, σε βάση με το θέμα που έχουμε, βάσει αυτών που είπαμε, τι προτείνεις, ποιο είναι το αισιόδοξο εκείνο μήνυμα που δίνεις στους ακροατές μας, έτσι για να μην το βαρύνουμε περισσότερο? Να έχουν επίγνωση της κατάστασης αρχικά, να βελτιώσουν τον εαυτό τους, να κρατήσουν τον καλό εγωισμό μέσα τους και γενικά να μην δίνουν δεύτερες ευκαιρίες. Και τη δεύτερη ευκαιρία θα φέρει την τρίτη. Κατά τη γνώμη μου δηλαδή πρέπει να είναι προσαρμοσμένοι στις απαιτήσεις δικές τους αρχικά, όχι παρτάκιδες. Πρόσεξε, έχει διαφορά το ένα με το άλλο. Μπορεί να ακούγεται ότι λέω το ίδιο, ότι είναι ταυτόσιμες έννοιες, δεν είναι συνώνυμες. Πρέπει δηλαδή πρώτα να είναι αυτοί καλά με κάτι και για να μπορέσουν να κάνουν και τους δίπλα τους ευτυχισμένους. Αυτά και θα τα πούμε και πάλι. Θα ετοιμάσουμε αυτή την εκπομπή με το Σπύρο για να είναι πιο χαρμόσυνο το κλίμα. Έρχονται για γιορτές τώρα. Ναι, θα είναι εορταστική αυτή η εκπομπή που θα κάνουμε. Και πες και στους ακροατές να ξέρουν ένα παρεμφερές εγχείρημα που ετοιμάζουμε σχετικά με ραδιόφωνο και έχει να κάνει με την κοκκινόμαυρη καψούρα μας. Έρχονται σύντομα... Είναι σε πρώιμο στάδιο, αλλά ελπίζουμε όλα να πάνε καλά και να αποκτήσει πλέον η Παναχαϊκή μια φωνή και στο ραδιόφωνο. Αυτοί που αγαπούν την Παναχαϊκή δηλαδή. Αυτοί που αγαπούν την Παναχαϊκή, όπως το πες. Η Παναχαϊκή έχει φωνή, έχει πρόεδρο ο οποίος μας κάνει καθημερινά εντός εισαγωγικών υπερήφανους με τις εποχές του. Ακουγόμαστε, δόξα τω Θεώ. Ναι, δεν περνάμε αυτό. Επεξεργαζόμαστε αυτό το πλάνο. Πολύ ωραία. Ό,τι θέλετε να χρειαστείτε, εδώ είμαστε να βοηθήσουμε. Στο ραδιόφωνο. Θα τα πούμε και από κοντά.
Εδώ είμαστε και να το πούμε και να το διαφημίσουμε και να βοηθήσουμε, και θα τα πούμε κι εμείς για να οργανώσουμε και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί το ποδόσφαιρο είναι το τελευταίο μαζικό κίνημα, έτσι, και πρέπει να διδάσκουμε πολιτισμό από αυτό το βήμα και όχι μόνο. Ναι. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια και τα υπόλοιπα συντόμως. Συντόμως, έγινε. Τα λέμε. Καλή σου νύχτα.